Γεια σου, Λενάκη. Με τι ωραίο τραγούδι. Τι ωραίο τραγούδι, δες. Αγαπημένα μου, πώς είστε? Εσύ τι κάνεις? Για να σε δω. Μαύρισες κι άλλο. Τι κάνεις μόνο, κάνεις τέτοιο? Τι μαύρισα, παιδί μου, δεν έχω υπάρξει πιο άσπρη στη ζωή μου. Γιατί με θυμάσαι πιο άσπρη ποτέ? Όχι. Πιο μαύρη μου να παλιά. Τώρα που μπήκες μέσα, έχεις βάλει τίποτα από αυτά που βάζουν την Έχω βάλει αυτά τα ωραία που γυαλίζουν. Είδες τα φώτα πώς το δείχνουν, μέσα δεν το κατάλαβα. Πώς λέγεται αυτό που γυαλίζει? Πούδρα, είναι shiny. Πού τραγουδάς τώρα? Τώρα. Τώρα. Εδώ και 8 μήνες εννοείς. Ναι, εντάξει, τώρα που είναι Χριστούγεννα, τι να τα κάνουμε. Τώρα που είμαι Χριστούγεννα είμαι στο Φαντασία με τον Κωνσταντίνο Αργυρό, τον Πέτρο Ιακωβίδη. Τον Αργυρό που τα έχεις? Δεν τα έχω απλά με τον Κωνσταντίνο. Έχουμε κάτι παραπάνω από ότι τα έχουμε. Αγαπιόμαστε, θα παντρευτούμε. Πάει για γάμο. 1,5 χρόνο μαζί είμαστε, ρε εσύ. Πώς θα γίνει? 1,5 χρόνο. Μπράβο. Στο Φαντασία 1,5 χρόνο μαζί. Επειδή λένε διάφορα για τους κουμπάρους, να με πάρετε εμένα για κουμπάρο. Εντάξει, είναι το σχήμα έτσι. Εμείς είμαστε. Είστε κομμενικό σχήμα. Τέτοιοι. Έχετε κάνει ένα σχήμα. Είμαστε, δεν μπορούμε, δεν αντέχουμε, καταλαβαίνεις. Δεν αντέχετε. Αυτά τα παίρνεις πια στα σοβαρά ή τα. Εντάξει, ας πούμε. Είσαι αγαπημένοι διαφόρων οι οποίοι ασκούν κριτικές. Το ξέρεις αυτό. Ναι, εντάξει. Αλλά... Μου κάνουν πολύ καλή διαφήμιση, δεν έχω πρόβλημα. Είναι σωστό αυτό. Κανένα. Να λένε σωστά το όνομά σου. Αυτό. Έτσι δεν είναι, αυτό δεν είναι? Δεν με νοιάζει καθόλου πια. Δεν σε νοιάζει καθόλου πια. Γελάω. Παλιά πικρανόσουνα. Στην αρχή, εντάξει, επειδή ήταν κάτι γνώριμο. Ναι, και ήμουνα και έτσι λίγο ταλαιπωρημένη. Έλεγα θα τα καταφέρω, θα το κάνω. Μου φαινόταν λίγο περίεργο, δεν καταλαβαίνω ότι είναι ένα παιχνίδι που πρέπει να το ζήσεις, τουλάχιστον αυτή τη δουλειά. Και έλεγα τι έχω κάνει. Μα δεν έχω πειράξει κανέναν. Μα τα κάνω όλα μόνη μου, προσπαθώ αυτά και. Μου φαίνονταν περίεργο, αλλά τώρα πια. Τώρα πια κοίταξε να δεις. Είναι τόσο ωραίο τώρα πια που έχουμε ένα γκρουπ με τους φίλους μου και τα στέλνουμε ένα στον άλλον και γελάμε. Ωραία, είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Το πιο περίεργο που σου έχουν χρεώσει τι είναι? Μου είχαν στείλει ένα εξώφυλλο ενός περιοδικού που ποτέ δεν λέει κάτι σωστό. Πάντα είναι ψέματα αυτά που γράφει, ως συνήθως, το συγκεκριμένο, που έγραφε για έναν πρώην μου. Μη γδίνεσαι, θα σε χωρίσω. Μη γδίνεσαι αυτό. Δηλαδή. Ήταν ο τίτλος, ξέρεις, σε μεγάλα γράμματα, Φουρέιρα και έτοιμοι να χωρίσουνε και λέει αυτός. Μη γδίνεσαι, θα σε χωρίσω. Αυτό. Δηλαδή ότι είναι μες στο σπίτι και αυτό φαντάζομαι αυτός ο τύπος θα το είπε, ο φίλος σου θα το είπε την ώρα που είστε σπίτι και είστε ιδιώσει στο κρεβάτι. Πάνε να τα βγάλει σύγκλα. Μη γδίνεσαι. Θα σε χωρίσω. Θα σε χωρίσω. Πού πας, μαμά. Μας αποπλανείς. Κοίταξε, είναι πάρα πολύ απλό. Είσαι ωραίο κορίτσι, είσαι σεξι κορίτσι. Και αυτά πουλάνε. Δηλαδή, τι να κάνουν, τι να βάλουν. Να βάλουν κάποιον ο οποίος έχει κάτι να κάνει. Ο Αργυρός είναι ωραίο αγοράκι. Ωραίο παιδί δηλαδή, δεν είναι αγοράκι πια, 30 τόσο, άντρας είναι το παιδί, αγοράκι για μένα είναι. Λοιπόν, να βγάλουμε κάτι, τέλος πάντων να πούμε. Εντάξει, μωρέ. Δεν έχεις γκόμενο τώρα, τίποτα δεν έχεις? Τι θες, Πέτρο? Έτσι πως έκανες, είπες ψέματα ήδη και μετά θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Δεν κάνω, τι έκανα? Όχι, ξανακάνετε αυτό. Είναι η βλεφαρίδα που μένω. Παίξαν τα βλέφαρα, για να δω, έλα λίγο κοντά. Τι θες? Η βλεφαρίδα σου είναι μεγαλύτερη από τις καινούργιου που είπε? Είπε αυτό η Κατερίνα. Ναι, λέω ότι θα είσαι καλή και τη Eurovision. Αν βάλεις παραπάνω βλεφαρίδες από αυτήν. Τι να πω, μωρέ, η Κατερίνα με αυτά ασχολείται συνέχεια. Και αν παστουρωθείς με πολύ πράγμα. Εγώ σε βλέπω μια χαρά. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Μπορεί να με παρακολουθεί πολλή ώρα και αναλυτικά, αν φαίνονται οι πόροι. Όχι, μωρέ, δεν νομίζω. Εντάξει, η Κατερίνα είναι η δουλειά της. Αρέσει πολύ να ασχολείται με βλεφαρίδες, ντυσίματα, βαψίματα. Το καταλαβαίνω, αλλά γιατί να μην έχουμε δηλαδή βλεφαρίδες, δεν καταλαβαίνω. Όχι, εγώ δεν είμαι. Εγώ είμαι. Πολύ υπέρ. Βλεφαρίδες, μαλλιά, αυτά, ό,τι μπορούμε, γιατί. Το βράδυ, το πρωί, άμα βγουν, δεν έχω το πρόβλημα. Όχι, μωρέ, εντάξει, και εσύ δεν αλλάζει μια βλεφαρίδα το πρόσωπο. Όχι, δεν αλλάζει. Άλλωστε και η δουλειά σας είναι τέτοια που αναγκαστικά θα γίνει έτσι. Λοιπόν, σε ένα δικό μου περιοδικό είπε τη μεγάλη αλήθεια που λένε και όταν πήρες φόρα και χαλάρωσες επιτέλους. Και χαλάρωσες γιατί σε κυνηγούσε καμιά δεκαριά χρόνια ας πούμε, από πίσω στο Κούλι και στο iPad είπες ας πούμε, ότι ξέρεις να είμαι από την Αλβανία και δεν το έλεγα τόσα χρόνια. Γιατί έβλεπα στις δισκογραφικές εταιρείες, αν πεις ότι κάποιος είναι από την Αλβανία, να σε κοιτάνε με μισό μάτι ας πούμε, και να σου πούνε άντε γεια. Είναι πολύ δύσκολο τότε. Τώρα είναι πολύ πιο εύκολο γιατί βλέπω και άλλους τραγουδιστές. Είδες μετά από εκείνη τη μέρα καμία αλλαγή που το είπες? Μέσα μου βέβαια, μεγάλη. Μέσα σου ναι, ξαλάφρωσα. Βέβαια. Μα γι' αυτό το έκανα. Δεν το έκανα για να γίνει κάποια αλλαγή στην καριέρα μου, στη ζωή μου. Γιατί από τη στιγμή που ο κόσμος αγάπησε τη Φουρέιρα, για αυτό που είναι και αυτό που κάνει, μετά νομίζω ότι δεν τον ενδιαφέρει και πολύ αν είναι από κάπου. Απλά ήταν λίγο πιο προκατηλημένα τα πράγματα σε εκείνη την εποχή. Ωραία. Είδες κάποιον να σε αντιμετωπίζει αρνητικά από τότε ή μόνο καλά άκουσες? Όχι. Κοίταξε. Δεν υπάρχουν πάντα τα θετικά σχόλια όταν λες κάτι. Υπάρχουν και τα αρνητικά. Όχι, που είπες μια αλήθεια. Εμένα ξέρεις τι μου άρεσε από όλο αυτό? Ότι πήρα χιλιάδες μηνύματα από παιδιά που κάναν το ίδιο που έκανα κι εγώ. Που ακόμα και πριν μια εβδομάδα γνώρισα μια κοπέλα, μοντέλο κιόλας γνωστή, που μου είπε ότι
Έχω ζήσει ακριβώς αυτό που έχει ζήσει και το λέω τα τελευταία 3 χρόνια. Δεν το έλεγα πριν. Να σου πω την αλήθεια, χάρηκα που το είπες. Ναι, κι εγώ. Δηλαδή, λέω, τώρα θα. Πώς το λένε. Μα ξέρεις τι, σε όλους τους φίλους μου, όποιον γνώριζα, το έλεγα, δεν είχα πρόβλημα. Κανένα, μας δεν έχω κανένα πρόβλημα. Παρ' όλα αυτά, δεν μου βγάζει από το μυαλό ότι κάποιος εκεί στο σόι σου πρέπει να έκανε κάποια απιστία. Δηλαδή, κάποια γιαγιά, ο παππούς, δεν ξέρω τώρα τι απ' όλα, διότι αυτό το λατίνικο του Αμαζονίου που λένε του Μεξικού ή και το κουνάς επίσης και έτσι. Αλλά αυτό το πώς το κουνάς έτσι και γιατί μας έβαλες σε τέτοιο πειρασμό, γιατί οι γυναίκες μας βάλετε σε πειρασμό χριστουγεννιάτικα. Γιατί δεν εσύ. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Μα δεν σας βάζουμε, έχετε πρόβλημα. Μα σας βάζουμε, έχετε πρόβλημα. Μα αποφασίστε. Όχι, θα το εξηγήσουμε αυτό μετά, διότι αυτό το πράγμα δεν είναι δυνατόν να μου βγει εκεί έτσι, μου βγήκε εκεί παραπάνω και οι άλλοι ντύνονται με τα κόκκινα σήμερα και τα μήνυμα εδώ πέρα. Και εμείς πάμε για Χριστούγεννα. Τώρα γεννήθηκε ο Χριστούλης. Δεν μπορεί να κάνει τέτοια πράγματα. Γιατί? Έτσι, δεν μπορώ. Πάμε σε ένα break. Είδα τη φουρέρα τώρα και. Άντε, πάμε. Αλλά τώρα είμαστε πάντα στο βράδυ και είμαι με την Ελένη Φουρέιρα. Και θέλω να δω ένα βίντεο κλιπ που γύρισε και επειδή είναι πάρα πολύ χριστουγεννιάτικο και μου δημιούργησε μια ταπεινότητα, μια ήρεμη διάθεση, μια κατάνοιξη. Θέλω να πάμε να το δούμε τώρα. Τι τραβάει ο άνθρωπος. Συγγνώμη. Τι συγγνώμη, φοράω πουλόβερ. Το είδα το πουλόβερ. Από κάτω τι φορούσες? Μια καλτσούλα. Να κρυώσει το ποδαράκι. Αυτό ήταν με εκείνα που πιάνουν έτσι, πώς το λέτε, με τα εκείνα, με τα... Άγιος ο Βασίλης ήσουν. Είδες, παιδί μου, τώρα Χριστούγεννα έχουμε να χαρούμε. Δηλαδή αμέσως. Αυτό δηλαδή με το που είδα είναι πάρα πολύ ωραίο. Σ' αρέσει πάντως να έχεις την εικόνα σεξι, άλλωστε δεν είναι τίποτα περίεργο αν σ' αρέσει εσένα. Κοίταξε, απαραίτητο είναι όταν είσαι pop τραγουδίστρια να έχεις μια συγκεκριμένη εμφάνιση για να μπορείς να χορεύεις. Και όταν το τραγούδι σου λέει «Σε θέλω, γι' αυτό δεν κοιμάμαι τα βράδια», σκέψου να βγω να το πω τώρα ντυμένη με ζιβάγκο. Το αν είσαι σεξι είναι κάτι το οποίο το έχεις μέσα σου. Δεν το προσπαθείς. Άμα το προσπαθείς βγαίνει λίγο πρόστιχο, βγαίνει λίγο κίτς. Αν το έχεις βγαίνει ό,τι και να φορέσεις. Εσύ τι λες, το έχεις ή δεν το έχεις? Κάνε μου τώρα την σημειώση. Το έχω, μ' αρέσει, είναι ωραίο να είναι σεξι ο άνθρωπος. Δεν μου λες, αρχίζουν διάφορα, και κάθε τέτοια περίοδο αρχίζει η θυμολογία, ας πούμε, περί Eurovision και τέτοια. Το έχεις αυτό? Θα ήθελες, είναι από τα όνειρα που θα ήθελες να βγεις Eurovision ή... Τρελαίνομαι. Ναι. Και πέρσι περιμέναμε πώς και πώς να μου γίνει πρόταση. Ναι. Και φέτος θέλω πάρα πολύ να πάω στη Eurovision. Θα ακούσεις εκεί στη Eurovision? Αλλά δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Θα φτάσω 40 χρονών και θα μου πούνε τώρα. Συμφωνώ. Και στους Έλληνες μας αρέσει η Eurovision. Το ξέρω. Εγώ θέλω πολύ να πάω. Αλήθεια. Ναι, πάρα πολύ. Το λες και λάμπει η φατσούλα σου. Πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που το λες. Τα έχεις με το μαζονάκι? Και με το μαζονάκι. Αφού το φύλαγες στο στόμα. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνω. Εμένα, όποια με έχει φύλλει στο στόμα, κάτι θέλει. Εσύ πήγες στο μαζονάκι να τραγουδήσεις, σηκώνει απάνω τραγουδάς και του χώνεις και μία στα χίλια. Όχι, δεν κατάλαβες. Τον φίλησα στο μάγουλο. Τώρα εδώ, ρίξει και μία. Θα σου πω, τον φίλησα στο μάγουλο. Περίμενε. Με τον Γιώργο είμαστε φίλοι για αρχή. Και όταν δουλεύαμε μαζί στο θάλασσα, κάθε φορά που τελειώνουν τα ντουέτα, μου έκανε. Και τον φύλαγα. Ο Γιώργος μας φυλάει όλους τους ανθρώπους που αγαπάει στο στόμα. Και τον φίλησα στο μάγουλο και μου λέει. Τι βελένα αυτό, ρε κουκλά. Σωστά φύλαμε. Και του κάνω. Και εγώ. Πάει και αυτό. Δεν το πετύχω ποτέ. Να πω μερικά ονόματα. Αλμπέρτο. Σου λέει κάτι το όνομα? Όχι. Γιατί γελάς τώρα? Πριν έλεγα Γιάννης, Μίτσος, Κώστας. Πήγε στο προηγούμενο. Ναι. Δεν κατάλαβα. Νόμιζα ότι διάβαζα σήμερα σε όλα τα site. Σήμερα πήγα και διάβαζα πρωί-πρωί ότι τα έχεις με τον Ολυμπιακό τώρα. Άφησες άλλες ομάδες. Με όλο τον Ολυμπιακό. Με τον Ολυμπιακό περιός γενικά. Όλο. Με ένα παλικάρι όμορφο από εκεί, ψηλό, ωραίο, όμορφο. Το ξέρεις αυτόν? Εσύ? Εγώ αν τα έχω μαζί του. Το ξέρεις? Όχι, εγώ δεν το ξέρω. Με τον Ποτία λένε πάλι. Φαίνεται με το ποδόσφαιρο έχεις μια ανασχόληση.
Δεν έχω ιδέα από ποδόσφαιρο. Site τέτοια δεν τα έχεις. Όλα τα ξέρω, αλλά εντάξει, δεν είναι. Το παλικάρι αυτό το ξέρεις. Δεν παρακολουθώ ποδόσφαιρο, η αλήθεια είναι. Καθόλου. Δεν και στην Γλυφάδα πας και μια βόλτα όμως. Πάω, ναι, αφού μένω κοντά. Γνωρίζονται οι άνθρωποι. Τι με νοιάζει εμένα να τα έχεις. Εδώ μου είπες πριν να τα έχω με το μαζονάκι, δηλαδή τι πρέπει, στον καθένα να σου απαντάω. Το σκέφτηκα μόνος μου. Αυτό το έβγαλα εγώ. Αργυρός Μαζονάκης και... Αυτό τα βγάλαν άλλοι. Μαζονάκη τον έβγαλα εγώ. Τον έβγαλες εσύ το Μαζονάκη. Για να πεις αυτό που μου είπες. Θα με τρελάνετε εδώ μέσα. Αλλά τον έριξα για δόλωμα, γιατί το ήξερα, για να φτάσω στον ποδοσφαιριστή. Ωραίο δόλωμα βρήκε στο Μαζονάκη. Μπορεί να έχει ένα δεύτερο ποδοσφαιριστή. Σε αρέσουν ψηλή και μαλλιά. Αυτός δεν έχει πολλά μαλλιά. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Είσαι, μου φαίνεται, heartbreaker που λένε οι Αμερικάνοι. Θες να σπάς καρδιές. Εγώ. Ναι, ανδρών. Είμαι πάρα πολύ κότα. Είσαι κότα. Πάρα πολύ. Σοβαρά. Άμα ερωτευτώ, είμαι πάρα πολύ κότα. Τι εύχεσαι εσύ για το 2017 στην Ελένη? Εύχομαι να έχει υγεία. Να πάρω Ολυμπιακό πρωτάθλημα, θες? Γιατί όχι, παιδιά, δεν ξέρω. Όχι. Οι καλύτεροι να κερδίζουν. Εγώ δεν ξέρω από εμάς. Τι θες δώρο να σου κάνει? Είναι καλοί να κερδίζουν. Εγώ δεν είμαι ομάδα συγκεκριμένη. Τι θέλεις να σου κάνει δώρο? Την υγεία μου, την υγεία των γονιών μου, της οικογένειάς μου. Να έχω πάντα, να είμαι χαρούμενη, να μην πέφτω ποτέ, να μην πέφτει η ψυχολογία μου, να μην μπαίνω στη διαδικασία της κοινωνίας που ζούμε, που πολλές φορές μιζεριάζουμε. Να δημιουργώ και να αγγίζω κάθε μέρα τον όνειρό μου, Πέτρο. Έστω και λίγο. Μακάρι να σου γίνει. Και τώρα ήρθε η ώρα να δούμε πόσα ψέματα λες και πόσες αλήθειες. Δεν λέω ψέματα, να ξέρεις. Λέω ψέματα επειδή με ευθύς για καλό. Όχι, όχι, όχι. Είναι θάρρος η αλήθεια. Αν εγώ πιστέψω ότι κάτι από αυτό που είπες δεν είναι σωστό, αλλά θα είμαι τίμιος με μένα, θα πιείς ένα σφινάκι βότκα. Δεν πίνω, να ξέρεις. Θες να με μεθύσεις? Για να το πας εκεί που ήθελες, για να πάει σε απάντηση. Πήρα και χρωματάκι να είναι χριστουγεννιάτικα. Συγγνώμη, θα πιω 5 σφινάκια βότκα γεμάτα. Ή θα πεις 5 ψέματα. Οι αλήθειες πάνε. Αναλόγως στις ερωτήσεις. Αλλιώς, άμα πεις θάρρος, θα σου βάλω με ένα άλλο task να κάνεις. Κάτι που άλλο πρέπει να κάνεις. Πρόσχη, γιατί έχουμε επικίνδυνα. Το ξέρεις, το έχεις παίξει το παιχνίδι. Θάρρος ή αλήθεια? Μικρή. Πάμε. Θεέ μου. Σφινάκι βότκα. Σου αρέσει να ταλαιπωρείς τους άντρες? Λιγάκι. Λιγάκι. Έτσι, για να δεις αν γουστάρουν Ελένη ή όχι. Λίγο. Αλήθεια. Δεν θα πιω. Τα είχες με τον νικητή της Eurovision, τον Σουηδό? Αλήθεια θα πω. Που σας βγάλανε κάτι φωτογραφίες? Αλήθεια θα πω, όχι. Όχι. Δεν θα πιω. Συμπαθείς πολύ το Λιάγκα? Πάρα πολύ. Ποιες? Δεν το πιστεύεις? Ποιες? Στορκίζομαι, το συμπαθώ πάρα πολύ. Θα Είσαι πιω. ψευτρώνη. Θα σου πω, θα σου εξηγήσω. Πήγες στη ΦΕΗ και της είπες τώρα που λείπει ο Λιάγκας μπορεί να πούμε καμιά κουβέντα. Όχι, στο Λιάγκα το είπα, στον ίδιο το είπα. Όχι, όχι, όχι. Περίμενε. Που είπε ο Λιάγκας για την επίδαυρο που θες να μου πας και επίδαυρο. Θα σου πω. Ναι, θα το πρώτα, ναι, για να δούμε. Για να μιλάς πιο χαρούμενα μετά. Ωχ, μάλιστα. Θάρρος η αλήθεια. Μα τόσα χρόνια εκεί στη νύχτα δεν έχει. Δεν πίνω. Ωραία, μια χαρά θα φύγεις από εδώ. Θα φύγω σήμερα από εδώ. Πάμε. Έχεις φάει κέρατο? Αλήθεια ή θάρρος? Τώρα. Αλήθεια. Εννοείται. Σίγουρα. Και έγινε για καλό. Δηλαδή, χώρισες? Ναι. Ήταν καλό αφού ήσουν... Καλό ήτανε. Γιατί να σου πω κάτι, άμα γίνεται σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα, όταν είσαι 1 χρόνο, 1,5 χρόνο με κάποιον, είναι για καλό πάντα. Είναι για καλό πάντα. Για το τελειώνει. Ακριβώς. Το αλήθεια ή θάρρος θα μας πεις? Θάρρος. Λοιπόν, θα σε ρώταγα πόσα κέρατα έχεις βάλει, αλλά δεν απαντάς τώρα σε αυτό. Θάρρος. Γιατί θα σου έλεγα αυτό είναι ο θάρρος. Λοιπόν, θάρρος. Σε τιμωρώ γιατί ξέρω ότι είσαι πάρα πολύ καλή. Ξέρω ότι είσαι πολύ καλή στις μιμήσεις. Ποιος το είπε αυτό? Μου το είπαν Ρεζίλη, θα γίνουμε και έχω πιει και ένα σφινάκι, να ξέρεις, νιώθω ήδη μεθυσμένη εγώ. Να πας εκεί που είναι η ορχήστρα μας. Πρέπει να πάω εκεί. Πρέπει να το κάνεις όρθιο, πρέπει να κάνεις και μια κίνηση. Τώρα, αν κάθεσαι εκεί, τι να κάνεις δηλαδή? Για να δούμε, το έχεις ή δεν το έχεις? Να σκεφτώ. Όχι, θα με καταστρέψετε σήμερα. Λοιπόν, τη Δέσποινα Βανδύ, που τη λατρεύω, να το πω κιόλας, και αν μιμηθώ κάποιες, τις λατρεύω όλες. Έχει τι σημασία, γιατί με μιμούμαστε δεν. Θα σου πω. Το κάνουμε σφίγγι. Λοιπόν, η Δέσποινα έχει αυτό το. Πες το παιδάκι μου. Το βλέμμα που είναι εκεί. Θέλει κοντινό, καλό βλέμμα. Είναι μονίμως εκεί το βλέμμα. Είναι εκεί το πόδι το πίσω. Ο κόλλος σου νοείς, ναι. Και κάνει. Τζαμπί.
Πάολα θέλω. Είναι εκεί, είναι εκεί. Είναι εκεί. Αυτό δεν φεύγει. Είναι δικό της βέβαια. Δεν είναι ότι το κάνει. Αλλά είναι συγκλονιστικό το βλέμμα της. Και τη λατρεύω, έχω να το πω, παιδιά, πραγματικά. Άλλη, όχι, θα με καταστρέψει σήμερα. Πάολα, δεν έχεις. Η Πάολα έχει μια φυσική λόρδωση που είναι δική της και το πραγματικά επειδή έχει πρόβλημα. Αλλά τώρα φοράω εγώ όλα αυτά. Για σήκωσε να δω. Δεν θα φαίνεται, είναι. Η οποία έχει αυτή τη φυσική λόρδωση. Θα κάτσω εδώ. Βγαίνει στη σκηνή, έχει πάντα μαλλί. Πετάει το μαλλί. Δίνει στήθος. Εγώ δεν έχω, δίνω και δεν φαίνεται, συγγνώμη. Δίνει στήθος και ξεκινάει. Πάμε, παιδιά! Της πουτάνας. Τι ώρα παίζουμε? Τι ώρα παίζουμε? Πες. Της πουτάνας θα γίνει απόψε! Έλα! Και έχει και το πιο καλό. Αυτό. Τραγουδάει. Αυτό το. Αλλά τη λατρεύω, να ξέρεις. Τη λατρεύω. Μου αρέσει πάρα πολύ η θεία που έχει και νομίζω καμιά φορά σου ζητάει κιθαρέστε. Αυτό το όταν κάνει. Ρε μάγκα. Τι θα γίνει απόψε? Πες, απόψε. Και ένα τρίτο, το έχεις? Την Καλομήρα φαντάζομαι την κάνουν όλοι, είναι. Κάνει την Καλομήρα όμως, τα εγγλέζικα. Πεθαίνω για σένα, τρελαίνομαι πώς να σου πω. Πεθαίνω για σένα, τρελά σ' αγαπώ. Έλα μανάδι μου εδώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ, να περάσεις καλά, καλές γιορτές και να είσαι καλά. Φιλιά πολλά.